Μένω έγκυος, το ανακοινώνω στους φίλους μου και αρχίζουν και μου λένε οι φίλοι μου ορειβάτες. Guess what, Κλαμπούρι, τέρμα τα ταξίδια, τέρμα τα βουνά. Και εκεί γεννήθηκε ο μεγαλύτερος μου φόβος, ότι θα πάθω επιλόχιο κατάθλιψη, ότι θα κλειστώ σπίτι, ότι θα χάσω τον εαυτό μου. Γεννάω, ήμουν πάρα πολύ τυχερή. Η κουμπάρα μου, η Βυργινία Εθνοπούλου, είχε και αυτή μόλις γεννήσει και αρχίζουμε και κάνουμε πεζοπορίες οι δυο μας στα βουνά. Κάποια στιγμή δεν γινόταν να είμαστε οι δυο μας, λέμε να βρούμε φίλες. Θα ανοίξω ένα Instagram account, ήμουν ένα βράδυ στον καναπέ, το ανοίγω και ξαφνικά γίνεται ένα boom. Μηνύματα από παντού, από όλη την Ελλάδα. Τι κάνετε, πού είστε, τι θα κάνετε. Και κάνουμε μια συνάντηση, θυμάμαι, την πρώτη μας συνάντηση, να προχωρήσουμε στην Πάρνηθα. Και έρχονται οι πρώτες 20-25 κοπέλες. Και εκεί συνειδητοποίησα ότι αυτή η φοβία, το ότι θα κλειστώ μέσα, θα πάθω επιλόχιο κατάθλιψη, θα χάσω τα βουνά και θα με τραβήξουν πίσω, γέννησε κάτι τόσο ωραίο και για κάτι που είμαι τόσο περήφανη. Γεννήθηκε η ομάδα Outdoor Moms. Είμαστε μια κοινότητα μαμάδων, που η μία ξεσηκώνει την άλλη από τον καναπέ να βγούμε έξω στη φύση με τα παιδιά μας.